Η προς Εβραίους επιστολή, 4ο κεφάλαιο, από την αρχή, αγαπητά αδέρφια. Διαβάζω λίγα εδάφια. Ας φοβηθόμεν λοιπόν, μήποτε ενώ μένει εις ημάς επαγγελία να εισέλθουμε εις την κατάπαυση αυτού, φανεί της εξ ημών ότι υστερήθη αυτής. Διότι εμείς Ευαγγελίστη μεν καθώς και εκείνοι, αλλά δεν ωφέλησε εκείνους ο λόγος τον οποίον ήκουσαν, επειδή δεν ήτο εις τους ακούσαντας ηνωμένος με την πίστη. Διότι εισερχόμεθα εις την κατάπαυση εμείς οι πιστεύασαντες, καθώς είπεν, ούτως όμως εν τη οργή μου δεν θέλουσι εισέλθει στην κατάπαυσή μου, αν και τα έργα αυτού ετελείωσαν από καταβολής κόσμου, διότι είπεν εν μέρη την ύπερη της εβδόμης ούτω, και κατέπαυσε ο Θεός εν τη ημέρα τη εβδόμη από πάντων των έργων αυτού. Και εν τούτο πάλι δεν θέλουσι εισέλθει στην κατάπαυσή μου. Επειδή λοιπόν μένει να εισέλθωση την αίσθηση αυτήν, και οι πρώτερον Ευαγγελιστέντες δεν εισήλθον δια απίθειαν, πάλιν διορίζει ημέρα τινά, σήμερον λέγον δια του Δαβίδ, μετά το σου των καιρών, καθώς ήρυτε, σήμερον εάν της φωνής αυτού ακούσετε, μη σκληρύνετε τας καρδίες σας, διότι αν ο Ιησούς του Ναβί είχε δώσει εις αυτούς κατάπαυση, δεν ήθελε μετά ταύτα λαλεί περί άλλης ημέρας. Άρα μένει κατάπαυση εις των λαών του Θεού, διότι ο εισελθών στην κατάπαυση αυτού, και αυτός κατέπαυσε από τον έργο αυτού, καθώς ο Θεός από τον εαυτού. Ας σπουδάσουμε λοιπόν να εισέλθουμε εις εκείνη την κατάπαυση, για να μην πέσει τύση σε αυτό παράδειγμα της απειθίας, διότι ο λόγος του Θεού είναι ζών και ενεργός και κοπτερότερος υπερ πάσαν δίστομον μάχερα, και διέρχεται μέχρι διαιρέσεως ψυχήστε και πνεύματος, αρμόνται και μυελών, και διερευνά τους διαλογισμούς και τα ενίας της καρδίας, και δεν είναι ουδέν κτίσμα αφανές ενώπιον αυτού, αλλά πάντα είναι γυμνά και τετραχυλισμένα εις οφθαλμούς αυτού, προς όν έχουμε να δώσουμε λόγον. Έχοντες λοιπόν αρχιερέα Μέγαν, όσις διήλθε τους ουρανούς, Ιησούν των Υιών του Θεού, ας κρατώμεν την ομολογία, διότι δεν έχουμε αρχιερέα μη δυνάμενο να συμπαθήσει εις τας ασθενείας ημών, αλλά πειρασθέντα κατά πάντα καθαμοιότητα ημών χωρίς αμαρτίας. Ας πλησιάζομαι λοιπόν με τα παρησίας εις τον θρόνο της χάριτος, δια να λάβομεν έλεος και να εύρωμεν χάρη προς βοήθεια εν καιρό χρείας. Αμήν. Αδερφοί, ευλογημένο και δοξασμένο το όνομα του Κυρίου μας. Ευχαριστούμε τον Θεό, πόσες συμβουλές, πόσες προτροπές, πόσες οδηγίες μας δίνει ο Λόγος του Θεού για να καταλήξουμε όλοι, αδερφοί, στην κατάπαυση αυτή την οποία μας υπόσχεται ο Θεός. Θα έρθει μια μέρα να αναπαυθούμε, αδερφοί. Θα έρθει μια μέρα να απολαύσουμε. Θα έρθει μια μέρα, αδερφοί, όπου θα ξεχάσουμε όλα αυτά τα οποία περάσαμε σε αυτή τη γη. Γιατί σε αυτή τη γη, αδερφοί, οι μέρες μας είναι μόχθος και πόνος. Το μεγαλύτερο μέρος αυτών είναι μόχθος και πόνος. Δεν έχει ο άνθρωπος, αγαπητά αδέρφια, ευλογία έτσι όπως την ήθελε ο Θεός για τον άνθρωπο, και αυτό έγινε εξαιτίας της αμαρτίας. Γι' αυτό και ο Κύριος, αδερφοί, όταν ο άνθρωπος ξέφυγε από τον δρόμο του, και πρέπει να προσέχουμε να μην ξεφεύγουμε από τον δρόμο, ο Θεός έχει χαράξει έναν δρόμο για μας, αδερφοί. Ποιος είναι αυτός ο δρόμος? Μας τον δείχνει ο Ιησούς Χριστός, ο οποίος λέει, εγώ είμαι η οδός, εγώ είμαι η αλήθεια, εγώ είμαι η ζωή. Δηλαδή ο λόγος
του Θεού, αδελφοί, μας οδηγεί στον Χριστό, ο οποίος Χριστός είναι η οδός. Τι σημαίνει η οδός? Όπως περπάτησε ο Χριστός πρέπει να περπατήσω και εγώ. Αυτή είναι η οδός. Όπως συμπεριφέρθηκε ο Χριστός, έτσι πρέπει να συμπεριφέρομαι και εγώ, αδελφοί. Να είμαι μέσα στην αλήθεια, να μην υπάρχει ψέμα στη ζωή μας. Δόξα στον Κύριο. Και σε αυτή την πορεία, αδελφοί, η κατάληξη είναι η ζωή. Και όχι μια απλή ζωή, αδελφοί, αλλά ζωή αιώνια μέσα στην αυθαρσία, μέσα στην αθανασία, η οποία, αδελφοί, δεν θα περάσει σε άλλων λαών. Θα είμαστε εις τους αιώνας των αιώνων, αγαπητά αδέρφια, στην παρουσία του Κυρίου και θα απολαμβάνομαι. Η Βασιλεία του Θεού είναι απόλαυση. Και αυτή την απόλαυση, αδερφοί, μπορούμε να την γευθούμε και εδώ σε αυτή τη γη. Όταν έρθει η Βασιλεία του Θεού μέσα στην καρδιά μας, αδελφοί, θα γεμίσει η καρδιά μας με χαρά, με ειρήνη, με αγάπη. Όταν ο άνθρωπος έχει χαρά, αδελφοί, απολαμβάνει. Όταν ο άνθρωπος έχει ειρήνη μέσα στην καρδιά του, απολαμβάνει. Όταν ο άνθρωπος, αγαπητά αδέρφια, έχει τον καρπό του Αγίου Πνεύματος και την αγάπη και τη χαρά και την ειρήνη, απολαμβάνει ο άνθρωπος αυτός. Δόξα τον Κύριο. Οπωσδήποτε, αδερφοί, μπορεί να πειραστούμε σε διάφορους πειρασμούς, αλλά η δοκιμασία της πίστεώς μας εργάζεται. Αυτή η δοκιμασία που περνάμε πολλές φορές είναι για να μου φέρει περισσότερη ειρήνη, για να με βοηθήσει να αποκτήσω χαρά, για να ανοίξει τα σπλάχνα μου και να έχω περισσότερη αγάπη. Γι' αυτό ο Κύριος επιτρέπει καμιά φορά και περνάμε δυσκολίες, περνάμε προβλήματα. Αυτά δεν θα σταματήσουν. Γι' αυτό και λέει ο Λόγος του Θεού, η Βασιλεία του Θεού είναι εντός ημών. Και για να μπούμε στη Βασιλεία του Θεού, λέει, δια πολλών θλίψεων θέλουμε εισέλθει στην Βασιλεία των ουρανών. Και επειδή η ζωή μας, αγαπητά αδέρφια, και η πορεία μας με τον Χριστό είναι μοναδική, μπορεί σήμερα που εγώ καίγομαι σε ένα καμίνι, ο αδερφός μου δίπλα να χαίρεται, να απολαμβάνει. Δόξα τον Κύριο. Δηλαδή έχουμε κάτι μοναδικό και ο Θεός εργάζεται με κάθε έναν από εμάς με έναν μοναδικό τρόπο, αδερφοί. Ακόμα και μέσα στην ίδια οικογένεια εργάζεται με τον τρόπο του Θεός, έτσι ώστε δοκιμάζει τις καρδιές μας και μακάρι οι καρδιές μας, αδερφοί, να είναι έτοιμες για να πάνε να τον συναντήσουν. Αλλά τι λέει ο Λόγος του Θεού? Ότι δύο, λέει, θα είναι σε ένα κρεβάτι, ο εις παραλαμβάνεται, ο εις αφήνεται. Δόξα τον Κύριο. Δεν θέλουμε να συμβεί αυτό σε εμάς. Θέλουμε να φύγουμε χέρι-χεράκι με τη γυναίκα μας, με τα παιδιά μας, με τον άντρα μας, να φύγουμε όλοι μαζί, αδερφοί. Και μπορούμε να φύγουμε όλοι μαζί. Όπως μίλησε ο Κύριος, αδερφοί, στον δεσμοφύλακα και του είπε, πίστεψε εσύ και θα σωθείς και εσύ, αλλά και η οικογένειά σου. Αυτή όλη η οικογένεια δηλαδή θα πάει στον ουρανό. Ναι, δόξα τον Κύριο. Και υπάρχουν και οικογένειες που ολόκληρες οικογένειες θα πάνε στην απώλεια. Αλλά ο Θεός δεν θέλει τον θάνατο του αμαρτωλού. Ο Θεός θέλει τον άνθρωπο να ακούσει, να μετανοήσει, να επιστρέψει για να σωθεί. Επιστρέψατε προς εμέ, οίκος Ισραήλ, γιατί να απολεστείτε, λέγει Κύριος. Γιατί να πας στην απώλεια? Για μια μικροαπόλαυση που αυτή, αδελφοί, είναι ψεύτικη. Γιατί μετά από μια δίθεν απόλαυση έρχεται, αδελφοί, η καταστροφή. Και οι άνθρωποι οι οποίοι ξεχύνονται, αδελφοί, στις ειδονές αυτού του βίου, βλέπουμε ότι καταστρέφονται. Για την επιθυμία της σάρκας χαλάνε τα σπίτια τους, χαλάνε τις οικογένειές τους. Για την επιθυμία να πλουτίσουν, πτωχεύουν. Ο άνθρωπος όμως του Θεού, αδελφοί, δεν έχει να φοβηθεί τίποτα. Ο άνθρωπος του Θεού έχει να πάρει μόνο ευλογία, αδελφοί. Δόξα στον Κύριο. Ευχαριστούμε τον Θεό για αυτόν τον λόγο εδώ πέρα, αδελφοί, όπου μας μιλάει και μας λέει το εξής: ας φοβηθούμε λοιπόν.
Μας προτρέπει να φοβηθούμε. Προσέξτε όμως τι συμβαίνει στον Λόγο του Θεού. Μπορεί κάποιος να μπερδευτεί. Τι λέει ο Ιωάννης? Αυτός ο οποίος λέει έχει φόβο, έχει κόλαση, γιατί δεν είναι ολοκληρωμένος στην αγάπη. Εδώ γιατί με προτρέπει να φοβηθώ, αφού εκεί μου λέει ότι ο φόβος έχει κόλαση? Δεν είναι ο ίδιος φόβος, αδερφοί, να ξέρετε. Δεν είναι ο ίδιος φόβος. Ο φόβος του Θεού με οδηγεί κοντά στον Θεό, αδερφοί. Δεν με διώχνει από τον Θεό. Ακόμα και να με μαλώνει ο Κύριος, αυτός ο φόβος με οδηγεί κοντά Του. Με οδηγεί σε μετάνοια. Με βοηθάει να μην κάνω την αμαρτία, επειδή φοβάμαι τον Θεό. Βλέπουμε και τον Ιωσήφ, αδερφοί, όλοι γνωρίζουμε την ιστορία του. Πόσο ωραία ιστορία, Από μικρό παιδί, αδερφοί, ήταν ο αγαπημένος γιος του Ιακώβ. Τα αδέρφια του δεν είχαν καλή φήμη. Και ο Ιωσήφ, αδερφοί, έλεγε όλα αυτά τα οποία συμβαίνανε στον πατέρα. Αλλά επειδή ήτανε καλός, αδερφοί, τα αδέρφια του τον μισούσανε. Και ο Κύριος, αγαπητά αδέρφια, να δείχνει στον άνθρωπο αυτόν, στον Ιωσήφ, τον οποίον τον διάλεξε, αδερφοί, ο Κύριος, για να κάνει ένα έργο μεγάλο μαζί του και να σώσει, αδερφοί, όλον τον λαό του, τον Ισραήλ, από την πείνα. Αλλά δεν ξέρουμε τα σχέδια του Θεού. Και ενώ είναι μικρός, βλέπει ενύπνια. Και τι βλέπει ενύπνια, αδερφοί? Ότι θερίζανε, και βλέπει τα δεμάτια των αδερφών του όλα να τον προσκυνάνε και το δικό του να στέκεται όρθιο. Άλλο που δεν θέλαν και τα αδέρφια του, και αντί, αγαπητά αδέρφια, να φοβηθούν ή να ευχαριστήσουν τον Θεό, γιατί όταν ο Θεός δείχνει κάτι για κάποιον, αδερφοί, πρέπει να ευχαριστούμε τον Θεό. Αλλά εμείς πολλές φορές, όταν έχουμε μίσος, φθόνο, κακία, δεν μπορούμε να ευχαριστούμε τον Θεό. Έτσι και τα αδέρφια του, αντί να χαρούν, αδερφοί, και θα έπρεπε πραγματικά να χαρούν, γιατί ήταν ένα σχέδιο του Θεού για να σωθούν. Για να διαλέξει ο Θεός τον Ιωσήφ, κάτι ξέρει. Για να δείχνει ο Θεός τον Ιωσήφ αυτά τα ενύπνια, θέλει να του δώσει δύναμη, γιατί θα περάσει δυσκολίες, για να μην χάσει την πίστη του, να μην χάσει την ελπίδα του. Του δείχνει αυτά τα ενύπνια, αδερφοί, και αυτά τον κρατάνε, όπως και εμάς μας κρατάνε κάποια ενύπνια και υποσχέσεις του Κυρίου όταν περνάμε δυσκολίες. Γιατί αν ξέραν τα αδέρφια του ότι θα έρθει μια μέρα που χάρη του Ιωσήφ θα σωθούνε, δεν θα τον μισούσαν, αδερφοί, και ούτε θα κάναν όλα αυτά τα οποία κάναν. Αλλά ο Θεός επιτρέπει να έχουμε άγνοια. Γιατί? Για να γίνει το σχέδιο του Θεού. Το μίσος που είχαν τα αδέρφια του ήταν σχέδιο, αδερφοί, ώστε ο Ιωσήφ να απομακρυνθεί από το σπίτι του, να καταλήξει, αδερφοί, δούλος στους Μαδιανίτες, και από εκεί να απολυθεί δούλος στους Αιγυπτίους, και από τους Αιγυπτίους εκεί πέρα να τον αγοράσει ένας άρχοντας του Φαραώ, ο Πετεφρή, και μεγάλη ιστορία. Αλλά πού θέλω να καταλήξω, αγαπητά αδέρφια? Ενώ όπου πήγαινε ο Ιωσήφ υπήρχε ευλογία από τον Θεό, μπαίνοντας και στο σπίτι του Πετεφρή ήρθε ευλογία. Αλλά προσέξτε πόσο εύκολα μπορεί να αρπάξει αυτή την ευλογία ο διάβολος. Έβαλε σε αυτή τη γυναίκα του Πετεφρή να επιθυμήσει τον νέο τον Ιωσήφ και να τον βασανίζει κάθε μέρα και να του λέει κοιμήσου μαζί μου, και ο Ιωσήφ να αρνείται. Αλλά όταν ο διάβολος βάζει έναν στόχο, αδερφοί, δεν παραιτείται εύκολα,
Γι' αυτό αν πήραμε σήμερα μία νίκη δεν θα επαναπαυθούμε, γιατί θα ξανάρθει. Θα έρθει ξανά ο πειρασμός. Θα με πολεμάει. Πρέπει να μείνουμε πιστοί μέχρι το τέλος, αδερφοί. Και στο τέλος, αγαπητά αδέρφια, μετά από πολλή πίεση, αυτή η γυναίκα του λέει, μα δεν θα μας δει κανένας. Δεν μπορώ να το κάνω αυτό, λέει στον Κύριό μου. Δεν θα μας δει κανένας. Θα μας δει ο Κύριος. Ποιος φανερώνει, αδερφοί, ότι θα μας δει ο Κύριος? Ο φόβος. Ας φοβηθούμε. Όταν είναι, αδερφοί, να πέσω σε ένα λάθος, αν έχω φόβο Θεού μέσα μου, δεν θα το κάνω το λάθος. Δόξα τον Κύριο. Γι' αυτό και λέει ο εκκλησιαστής, ο γιος του Δαβίδ, ο Σολομώντας, ας ακούσουμε το τέλος εις όλης υποθέσεως, φοβού των Θεών και φύλατε τας εντολάς αυτού, γιατί αυτό είναι το παν των ανθρώπων. Το παν του ανθρώπου είναι αυτό. Επειδή ο Θεός θα φέρει σε κρίση ό,τι θα κάνει ο άνθρωπος, είτε καλό είτε κακό. Τώρα ο άνθρωπος ο οποίος δεν καταλαβαίνει όμως, αδερφοί, μπορεί να διαβάσει, ας φοβηθούμε λοιπόν, και να λέει, α, ο Θεός μου λέει να φοβάμαι, άρα εγώ φοβάμαι. Δεν είναι αυτός ο φόβος, αδερφοί. Αυτός ο φόβος έχει κόλαση. Φοβάμαι μη πέσει στο σπίτι μου, φοβάμαι μη δεν έχω να φάω, φοβάμαι μη πεθάνω, φοβάμαι μη να αρρωστήσω. Αυτός ο φόβος έχει κόλαση. Όταν όμως φοβάμαι τον Θεό και δεν θέλω να κάνω την αμαρτία, αυτός ο φόβος έχει ζωή, αδερφοί. Μας προστατεύει αυτός ο φόβος, δόξα τον Κύριο. Γι' αυτό και εδώ μας προστατεύει. Ας φοβηθόμεν λοιπόν. Ο Ιωσήφ φοβήθηκε και αυτός ο φόβος τον οδήγησε, αδερφοί, να μην κάνει την αμαρτία. Αλλά το ότι δεν έκανε την αμαρτία, αδερφοί, δεν σημαίνει ότι θα περάσει πολύ καλά επειδή είναι Άγιος, είναι καθαρός. Αντίθετα, αντί να του γίνει καλό το ότι φυλάει τις εντολές του Θεού, φαινομενικά φαίνεται κακό, γιατί καταλήγει στην εσωτέρα φυλακή της Αιγύπτου. Ξέρετε τι θα πει αυτό, αδερφοί? Στη χειρότερη φυλακή. Αλλά και εκεί βρίσκει χάρη. Και εκεί ο Θεός είναι μαζί του, αδερφοί. Αυτό τι δείχνει σε μας? Ότι όπου και να είμαστε, εάν ο Θεός είναι μαζί μας, και στη φυλακή θα έχουμε χαρά, και στην αρρώστια θα έχουμε χαρά, και στην στέρηση θα έχουμε χαρά, παντού θα έχουμε την ευλογία του Θεού. Δόξα τον Κύριο. Γι' αυτό λέει, μη φοβάσαι, μη φοβού μικρό ποίμνιο. Γιατί να μην φοβάμαι, Κύριε? Διότι ευδόκησε ο Θεός να σας δώσει την βασιλεία. Και όταν λέει μικρό ποίμνιο, δεν είναι απαραίτητο να είναι μικρό το ποίμνιο. Μπορεί να είναι 1.000 άτομα, να είναι 5.000, 10.000. Μπροστά στα δισεκατομμύρια, αδερφοί του κόσμου, είμαστε μικρό ποίμνιο. Αλλά στους αιώνες των αιώνων, οι άνθρωποι που πιστεύουν και ακολουθούν τον Χριστό είναι αμέτρητοι. Γι' αυτό και ο Ιωάννης όταν τους βλέπει, αδερφοί, από κάθε όχλο, φυλή, γλώσσα, να μην μπορούν να μετρηθούν όλοι αυτοί οι σωσμένοι, όλοι αυτοί οι οποίοι είναι στην παρουσία του Θεού. Και εμείς πιστεύουμε με την βοήθεια του Θεού, αδερφοί, ότι θα καταλήξουμε εκεί. Αλλά έρχεται ο Κύριος και λέει, με φόβο θα περιμένεις. Θα περιμένεις με υπομονή τον Κύριο, με φόβο, μήπως δεν είσαι εσύ έτοιμος για την Βασιλεία του Θεού. Τι λέει εδώ ο Λόγος του Θεού? Ας φοβηθόμεν λοιπόν μήποτε, ενώ μένει εις ημάς επαγγελία να εισέλθουμε στην κατάπαυση αυτού, φανεί της εξ ημών ότι υστερήθη αυτής.
Περνάει αυτός ο φόβος από την καρδιά μας? Μήπως γίνει σήμερα η αρπαγή και δεν με πάρει ο Κύριος? Εάν δεν περνάει αυτός ο φόβος, σημαίνει κάτι. Τι σημαίνει? Το λέει παρακάτω. Εάν όμως περνάει αυτός ο φόβος, αδελφοί, είναι κάτι πολύ καλό. Γιατί? Γιατί το λέει και αυτό παρακάτω στην ίδια στροφή. Τι λέει? Στο 2 εδάφιο. Διότι εμείς ευαγγελίστημεν καθώς και εκείνοι, αλλά δεν ωφέλησε εκείνους ο λόγος τον οποίο νίκουσαν, επειδή δεν ήτο εις τους ακούσαντας ενωμένος με την πίστη. Δηλαδή τα λόγια τα οποία ακούμε δεν είναι ενωμένα με την πίστη. Δηλαδή σαν να λέμε ότι έχουμε ολιγοπιστία, να μην πω απιστία. Και όταν υπάρχει ολιγοπιστία, αδερφοί, ο άνθρωπος βουλιάζει. Να θυμηθούμε τον Πέτρο, ο οποίος, αδερφοί, όταν είδε τον Κύριο να περπατάει στη θάλασσα, ο ίδιος ζήτησε και λέει, αν είσαι εσύ, Κύριε, προσέξτε, αμφιβάλλεις, Πέτρο, ότι είναι ο Χριστός? Είναι δυνατόν να είσαι μαθητής του Κυρίου και να λες φάντασμα? Βλέπουμε, αδελφοί, και οι μαθητές του Κυρίου είχαν πολλές αδυναμίες. Πιστεύεις στα φαντάσματα? Υπάρχουν φαντάσματα? Μη γίνει το, αδελφοί. Αλλά ο Κύριος, αδελφοί, έρχεται να διώξει τους φόβους μας. Έρχεται να μας βοηθήσει να αυξηθούμε στην πίστη. Και πρέπει αυτή η πίστη να είναι ενωμένη με τον Λόγο. Ό,τι λέει ο Λόγος μέσα στο Ευαγγέλιο και ό,τι μας λέει το Πνεύμα το Άγιο, πρέπει αυτό να είναι ενωμένο, αδερφοί, με την πίστη. Διαφορετικά δεν μπορεί να ενεργήσει. Και έχω πει και το παράδειγμα πολλές φορές, αδερφοί. Είναι σαν το μαχαίρι με τον άνθρωπο. Δεν μπορεί μόνο του το μαχαίρι να κόψει. Χρειάζεται και ο άνθρωπος να πιάσει το μαχαίρι, χρειάζεται και ο άνθρωπος να έχει μαχαίρι να το πιάσει, χρειάζεται και μαχαίρι για να κόψει. Έτσι και ο Λόγος, αδερφοί, έχει πίστη. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Η πίστη είναι αυτή που πιάνει το μαχαίρι που λέγεται Λόγος Θεού. Τι λέει για τον Λόγο του Θεού? Ο Λόγος του Θεού είναι ενεργός, είναι ζωντανός, είναι κοπτερότερος υπερπάσαν δίστομο μάχαιρα. Και αυτός ο Λόγος διέρχεται μέχρι διαιρέσεως αρμόνται και μυελών, ψυχίστε και πνεύματος. Εάν δεν υπάρχει πίστη, δεν μπορεί να κάνει αυτό το έργο ο Λόγος. Ο Λόγος είναι ενεργός, αλλά χρειάζεται πίστη για να ενεργήσει ο Λόγος, για να περάσει από μέσα μου ο Λόγος και να καθαρίσει τη βρωμιά. Εάν δεν έρθει η πίστη όμως, πώς θα έρθει ο Λόγος? Και βλέπουμε, αγαπητά αδέρφια, πώς ταλαντεύεται ο άνθρωπος ακόμα και στο πρόσωπο του Πέτρου. Αν είσαι εσύ, Κύριε, φώναξέ με. Εδώ βλέπουμε πίστη. Να περπατήσω κι εγώ στη θάλασσα. Πίστη. Η λογική τι λέει? Θα βουλιάξεις. Δεν λέει να κολυμπήσω, λέει να περπατήσω. Γιατί βλέπει τον Κύριο να περπατάει. Έρχεται τώρα και βγαίνει από το πλοίο. Ξέρετε τι είναι να βγεις από το πλοίο και να περπατάς? Και να έχει και τρικυμία, να έχει θαλασσοταραχή. Δεν είναι εύκολο αυτό που έκανε ο Πέτρος. Εδώ τι βλέπουμε? Δεν βλέπουμε ότι έχει δύναμη, πίστη. Όμως κάποια στιγμή, αδερφοί, το πρόσωπό του δεν κοίταξε εκεί που έπρεπε να κοιτάξει. Υπάρχει ο Κύριος και ο άνεμος. Υπάρχει ο Κύριος και το κύμα. Το κύμα έρχεται και με τρομάζει συνέχεια. Υπάρχει και ο Κύριος που λέει «Σε με βλέψατε». Σε μένα φωνάζει ο Κύριος. Όταν εμείς πάρουμε το βλέμμα μας από τον Κύριο και κοιτάμε στο κύμα, θα βουλιάξουμε.
Γιατί εκεί έρχεται η απιστία, αδερφοί, η ολιγοπιστία, και βουλιάζουμε. Και όταν βουλιάζει ο Πέτρος, αδερφοί, ποιον να φωνάξει? Τον Ιωάννη που είναι στη βάρκα ή τον Κύριο που περπατάει στα κύματα? Ποιον θα φωνάζαμε εμείς? Η λογική λέει αυτόν που είναι στο πλοίο. Πετάξει κανένα σωσίβιο, κανένα σκηνή να πιαστώ. Ο Πέτρος δεν φώναξε, αδερφοί. Αδερφοί, πετάξτε ένα σωσίβιο, βουλιάζω. Όχι. Θα ήταν καταστροφή πνευματική, αδερφοί, να έχεις τον Κύριο δίπλα σου και να φωνάζεις τον Ιωάννη. Δεν είσαι για Απόστολος. Αλλά εκείνη την ώρα λέει, Κύριε σώσε με, βουλιάζω. Και τι του είπε ο Κύριος? Εις τι εδίστασες ολιγόπιστε? Άρα, αδερφοί, χρειάζομαι πίστη, όχι ολίγη πίστη, πολύ πίστη. Σαν τον βασιλιά τον Αγρίπα, όταν μιλούσε ο Παύλος και του κάνει μια ερώτηση ο Παύλος του βασιλιά, του λέει, πιστεύεις, βασιλιά Αγρίπα? Και ο Αγρίπας λέει, παρολίγων με πείθεις να γίνω χριστιανός. Τι ο λίγων? Έπρεπε να ευχόσουν να είσαι πολύ χριστιανός σαν και εμένα, εκτός, λέει, από τα δεσμά αυτά. Όχι παρολίγο. Στον ουρανό δεν θα πάνε παρολίγων χριστιανοί, δεν θα πάνε παρολίγων πιστοί. Είμαι λίγο πιστός κι εγώ. Πρέπει να είμαστε πλήρης πίστεως, αδερφοί. Πώς ήταν ο Στέφανος? Πλήρης πίστεως. Πώς ήταν οι Απόστολοι? Πλήρης πίστεως όταν πληρωθήκανε με το Πνεύμα το Άγιο. Γι' αυτό και σε εμάς, αγαπητά αδέρφια, απ' τη μία μας λέει να φοβηθούμε και απ' την άλλη μεριά μας λέει ότι για να μπει αυτός ο φόβος ο Άγιος πρέπει ο λόγος να ενωθεί με την πίστη. Δηλαδή, όταν μου λέει ο Κύριος ότι θα έρθω να σας πάρω, εγώ πρέπει να σκεφτώ, μήπως δεν με πάρει γιατί δεν είμαι έτσι όπως με θέλει? Γιατί ο λόγος του Θεού μου λέει, δεν θα έρθει τίποτα μιένο, τίποτα το οποίο να προξενεί βδέλιγμα. Άρα εγώ πρέπει να είμαι άγιος, καθαρός, και πάντοτε πρέπει να έχω αυτό τον φόβο, γιατί όταν θα έρθει ο Κύριος, εάν δεν είμαι έτοιμος, δεν θα μπω στη Βασιλεία των Ουρανών. Γι' αυτό και έχουμε όλες αυτές τις παραβολές, αδερφοί, ομοιώθη Βασιλεία των Ουρανών, και μας λέει ένα σωρό παραβολές ο Κύριος. Και αυτή η οποία είναι να μας φοβίζει περισσότερο, αδερφοί, είναι των 10 Παρθένων, οι οποίες Παρθένες, αδερφοί, το λέει και η λέξη, ήταν αγνές κοπέλες. Περιμέναν τον Κύριο σαν να λέμε χριστιανοί, άγιοι, καθαροί, αλλά οι 5 ήταν φρόνιμοι, οι 5 ήταν μωροί. Τις παρομοιάζει με κοπέλες εδώ, τους χριστιανούς. Και όταν έρχεται ο Κύριος, τι λέει? Οι λαμπάδες των 5 έσβηναν. Να μην σβήσουν οι λαμπάδες μας, αδερφοί. Αυτό λέει στον Λόγο του Θεού ο Απόστολος Πέτρος, αν θυμάμαι καλά, ας είναι, λέει, η λίχνη σας καιόμενη. Να καίνε οι λαμπάδες μας, αδερφοί. Λαμπάδα είναι η ζωή μας, είναι, αγαπητά αδέρφια, η ελπίδα αυτή την οποία έχω για να συναντήσω τον Κύριο. Να μην σβήσει αυτή η ελπίδα, να μην ατονίσει αυτή η πίστη να έρθει ο Κύριος να μας παραλάβει και να αρχίσουμε να λέμε έχουμε καιρό, ποιος ξέρει πότε αυτά. Γι' αυτό και ο Κύριος, αδερφοί, δεν μας άφησε να γνωρίζουμε τη μέρα και την ώρα, για να δοκιμάζεται όλον η καρδία, για να μπορεί σε όλον την καρδία να υπάρχει ο φόβος, σε όλον την καρδία να μπορεί να πει ο λόγος, ας φοβηθόμεν λοιπόν,
Γιατί ενώ περιμένουμε να μπούμε στην κατάπαυση, βρεθούμε κάποιοι από εμάς να είμαστε απ' έξω. Εκεί, αδερφοί, δεν θα γίνει δεύτερη αρπαγή. Δεν υπάρχει δεύτερη ευκαιρία για τον χριστιανό. Η πίστη, λέει, άπαξ παρεδόθη στους Αγίους. Άμα χάσεις την ευκαιρία της αρπαγής, δεν ξαναβρίσκεις άλλη αρπαγή. Μετά, αδερφοί, ένας είναι ο δρόμος. Είναι να δεχτείς να σε θανατώσει ο Αντίχριστος, για να μπορέσεις με αυτή την θυσία να πας κοντά στον Κύριο. Δόξα στον Κύριο. Αλλά όταν εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε ελάχιστα, βλέπουμε τι φόβο μας είχε προξενήσει τότε ο κοροναϊός. Όταν κλείσαν οι εκκλησίες και φοβόμασταν να πάμε στην εκκλησία, φοβόμασταν να βγούμε για να ψωνίσουμε και έπρεπε να έχουμε χαρτιά και να βγαίνουμε συνέχεια με σημειώματα. Τι τραγική κατάσταση, αδερφοί. Και πολλοί για τον φόβο, αδερφοί, βλέπουμε δεν κάνανε πράγματα τα οποία θα έπρεπε να κάνουν. Φοβόντουσαν να πάνε στην εκκλησία, φοβόντουσαν, αδερφοί, γιατί υπήρχε απαγόρευση, και από την άλλη μεριά φοβόντουσαν γιατί υπήρχε ασθένεια. Αυτός ο φόβος έχει κόλαση. Ενώ ο φόβος του Θεού, αδερφοί, έχει σωτηρία. Γι' αυτό πρέπει να ξεχωρίζουμε. Ο Λόγος του Θεού μπορεί να μας πει το ίδιο πράγμα, το οποίο να έχει διαφορετική έννοια τη μια φορά, διαφορετική την άλλη. Εδώ μας λέει για τον φόβο, ο οποίος έχει την έννοια την καλή. Ενώ ο Ιωάννης, ο μαθητής του Κυρίου και ο Απόστολος, στην επιστολή του λέει ο φόβος έχει κόλαση. Δόξα τον Κύριο. Για να μπορέσουμε όμως, αδελφοί, να καταρτιστούμε καλύτερα, για να μπορέσουμε να τακτοποιηθούμε, για να μπορέσουμε να είμαστε έτοιμοι, χρειάζεται ο λόγος τον οποίο ακούμε να ενωθεί με την πίστη για να εφαρμόζεται ο λόγος. Διαφορετικά θα μου λέει ο Κύριος και εγώ θα ακούω και θα είναι σαν να μην ακούω. Θα βλέπω και θα είναι σαν να μην βλέπω. Ξέρετε τι λέει ο Ισαΐας? Γιατί, Κύριε? Διότι επαχύνθη η καρδία του λαού τούτου. Η καρδιά μας, αδελφοί, ξέρετε ότι όταν δεν εργαζόμαστε πνευματικά, και πότε εργαζόμαστε πνευματικά? Όταν προσευχόμαστε, μελετάμε τον Λόγο, έχουμε κοινωνία, εκεί εργάζεται πνευματικά. Όταν δεν εργάζεται η καρδιά μας, αρχίζει και πιάνει λίπος. Επαχύνθη η καρδία του λαού τούτου, και μετά δεν μπορεί να προσευχηθεί, δεν θέλει να ακούσει τον Λόγο, όλα του φταίνε. Γιατί άλλαξε. Να μην αλλάξει η καρδιά μας, αδερφοί, να μην αλλάξει. Μπορεί να αλλάξει η καρδιά του διπλανού σου, της διπλανής σου, να μέσα στην οικογένεια. Πρέπει να συνεχίσουμε την πορεία μας. Αν γίνουν κάποια άτομα δικά μας εμπόδιο στην πορεία μας την πνευματική, εμείς δεν πρέπει να σταματήσουμε. Άμα έρθει η γυναίκα σου και σου πει δεν θέλω να προσεύχεσαι, άμα έρθει ο άντρας και λέει δεν θέλω να προσεύχεσαι, ποιον θα ακούεις τώρα εσύ? Τον Θεό που λέει προσεύχεστε, αγρυπνείτε, προσέχετε, ή θα ακούσεις τον άντρα σου ή τη γυναίκα σου? Ο ένας ο φόβος έχει κόλαση. Φοβάσαι τον άντρα σου, τη γυναίκα σου που σου λέει μη προσεύχεσαι, γιατί άμα σε δει εσύ φοβάσαι. Αυτός έχει κόλαση. Ο άλλος ο φόβος, φοβάμαι αν δεν προσευχηθώ πώς θα πάω κοντά στον Κύριο, αν δεν μελετήσω τον Λόγο. Και ποιον θα φοβηθείς τώρα, τον Θεό ή τον άνθρωπο? Ο ένας ο φόβος οδηγεί στην κόλαση, ο άλλος οδηγεί στη ζωή. Ιδού λέει έθεσα ενώπιόν σου τη ζωή και τον θάνατο. Ο άνθρωπος είναι υποχρεωμένος να διαλέξει.
Αυτός ο φόβος, αδερφοί, που μπαίνει από τους ανθρώπους, δεν είναι από τον Θεό, να ξέρετε. Είναι καθαρά από τον εχθρό της ψυχής μας. Και όλοι έχουμε τέτοια εμπειρία μέσα στην Εκκλησία, και εγώ είχα αντιμετωπίσει τέτοιον φόβο, αδερφοί, και έπρεπε να διαλέξω. Και ευχαριστώ τον Θεό που μου έδωσε τη δύναμη και τη χάρη με ωραίο τρόπο να διαλέξω, αδερφοί, και να ακολουθήσω τον φόβο τον δικό του και να μην βουλιάξω, αδερφοί, γιατί εκείνη την ώρα σηκώνεται ένα κύμα. Ο άντρας σου, η γυναίκα σου μπορεί να είναι ένα κύμα, να σε βουλιάξει. Ο Θεός να μας δώσει δύναμη και χάρη, αδερφοί. Γι' αυτό λέει ας φοβηθόμεν. Ας φοβηθόμεν. Ευλογημένο και δοξασμένο το όνομα του Κυρίου μας, αδερφοί, διότι λέει εισερχόμεθα εις την κατάπαυση εμείς οι πιστεύσαντες. Μπαίνουμε στην κατάπαυση εμείς οι οποίοι θα έχουμε πιστέψει. Δόξα στον Κύριο. Αν δεν έχουμε πιστέψει, εδώ είναι, αδερφοί, πολλοί άνθρωποι, αδερφοί, νομίζουν ότι πιστεύουν, αλλά δεν πιστεύουν. Γι' αυτό έρχεται τώρα μία από τις κορυφαίες παραβολές, η οποία τι λέει, αδερφοί? Ο Λόγος του Θεού έρχεται στην ακοή του ανθρώπου και κατεβαίνει στην καρδιά του. Αλλά υπάρχει καρδιά η οποία είναι γη πατημένη. Αυτή η καρδιά δεν μπορεί να πιστέψει, γιατί έρχεται ο διάβολος και αρπάζει τον σπόρο και δεν έχει γη. Υπάρχει όμως και καρδιά που έχει λίγο χωματάκι, αλλά από κάτω είναι βράχος. Και δοκιμάζεται, αδερφοί, ο λόγος με την καρδιά μας, αν πιστεύουμε. Και τι λέει ο Κύριος? Ευθύς, λέει, δέχονται τον λόγο. Ωραία, αλλά πρέπει να τερματίσουμε. Όταν έρθει όμως, λέει, διωγμός, όταν έρθει το καύμα, αυτό το φυτό, αδερφοί, μαραίνεται, ξεραίνεται, γιατί δεν είχε βάθος γης. Άρα και εδώ βλέπουμε ο λόγος με την πίστη δεν τα πάνε καλά. Αιτία είναι η καρδιά μου, και αν αιτία είναι η καρδιά μου, πρέπει να ζητήσω την σφύρα που λέγεται Λόγος Θεού να δουλέψει. Δόξον Κύριο. Όπως κάναν και οι μαθητές και είπανε, Κύριε, βοήθησέ μας στην απιστία μας, βοήθησέ με, Κύριε, στην απιστία μου. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και ο Κύριος βλέπει, αδερφοί, ότι υπάρχει και αδυναμία και απιστία πολλές φορές. Θα πολεμήσουμε την απιστία μας. Μη γίνεσαι άπιστος, αλλά πιστός, είπε στον Θωμά. Γιατί δεν ήταν ενωμένος ο λόγος που είπε ο Κύριος με την πίστη, αδερφοί, και ήθελε να δει, ήθελε να πιάσει. Και ο Κύριος, αδερφοί, επειδή μας αγαπάει, δεν τον άφησε τον Θωμά. Έλα, Θωμά, του λέει, θες απόδειξη? Θα σου δώσω και απόδειξη, για να σε βοηθήσω να ενωθεί ο λόγος με την πίστη. Έλα, δες στα χέρια μου, δες την πλευρά μου, και μη γίνεσαι άπιστος, αλλά πιστός. Εκεί συντρίφθηκε ο Θωμάς, γονάτισε, προσεκίνησε και είπε, ο Κύριος μου και ο Θεός μου. Τι ωραία φράση, ο Κύριος μου, ο Ιησούς Χριστός, και ο Θεός μου, ο Ιησούς Χριστός. Αλληλούια. Ποιον Θεό πιστεύεις? Δεν υπάρχει διοδονάς άλλο σωτηρία, δεν υπάρχει άλλο όνομα. Ιησούς Χριστός. Αυτό είναι το όνομα, το υπερπάνω όνομα για να σωθεί ο άνθρωπος, αδερφοί. Δόξα στον Κύριο. Και έρχεται η άλλη καρδιά, αδερφοί, που έχει τη μέριμνα, και η μέριμνα δεν μας αφήνει να ενωθούμε ο λόγος με την πίστη. Έχω να τρέξω από εδώ, να κάνω από εδώ, και μέριμνα μπορεί να είναι από πολλά πράγματα, αδερφοί. Ακόμα και μέσα στα ίδια μας τα σπίτια μας τρώει μέριμνα. Δεν βλέπουμε, αδερφοί, τη Μάρθα και τη Μαρία.
Η Μάρθα συνέχεια να τρέχει δεξιά αριστερά. Μα να μην μαγειρέψουμε, να μην σκουπίσουμε, δεν λέει αυτό το πράγμα ο Κύριος. Αλλά για τη Μάρθα λέει, η σχολή το λέει εις πολλή υπηρεσία, να τρέχει, να κάνει, να ετοιμάζει, να καθαρίζει αυτά. Η Μαρία όμως, όταν πήγε ο Κύριος στο σπίτι, άφησε τις δουλειές της και πήγε στα πόδια του Κυρίου. Θέλουμε να είμαστε η Μαρία? Τι θα κάνεις? Θα αφήσεις τις δουλειές σου και θα πας αγωνατείς να προσευχηθείς στα πόδια του Κυρίου, θα καθίσεις να διαβάζεις λίγο στα πόδια του Κυρίου. Αυτή είναι η εκλογή της αγαθής μερίδας. Ενώ η Μάρθα τι διαλέγει? Να μην πω ότι όλοι μας σχεδόν είμαστε Μάρθες. Θεός να μας βοηθήσει να γίνουμε Μαρίες, να μοιάσουμε στη Μαρία, αδερφοί. Και βλέπουμε, αδερφοί, δύο αδερφές, η μία να τα βάζει εναντίον της άλλης. Ποια έκανε την επίθεση? Η Μάρθα. Ο δούλος του Θεού δεν μάχεται. Η Μαρία δεν ασχολήθηκε με τη Μάρθα. Όταν είσαι στα πόδια του Κυρίου δεν ασχολείσαι με άλλους. Με ποιον ασχολείσαι? Με τον εαυτό σου. Η Μάρθα όμως ασχολείται με τη Μαρία. Και δεν φτάνει αυτό, πάει στον Κύριο. Πάει, αδερφή, και μέσα στην καρδιά της έχει και εναντίον του Κυρίου και εναντίον της Μαρίας. Δεν σε νοιάζει. Δηλαδή βγάζει τον Κύριο φταίχτη, ότι δεν τον ενδιαφέρει που αυτή ταλαιπωρείται, κουράζεται, υδρώνει, και η Μαρία δεν τη βοηθάει. Μα δεν θέλει ο Κύριος να γίνει η Μαρία σαν εσένα, Μάρθα. Ο Κύριος θέλει εσύ να γίνεις σαν τη Μαρία. Γι' αυτό και της λέει, η Μαρία διάλεξε την αγαθή μερίδα. Μάρθα, Μάρθα, με ρημνάς και αγωνίζεσαι περί πολλά. Ο Θεός να μας ελεήσει, αδερφοί, να μας βοηθήσει. Αλλά αν δεν έρθει φόβος Άγιος μέσα στην καρδιά μας, δεν μπορούμε να διορθωθούμε, να ξέρετε. Αυτό είναι για όλους μας. Γιατί κάποια στιγμή παλεύεις να κάνω, μην κάνω, να κάνω, να μην κάνω, αλλά με νικάει η επιθυμία, με νικάει το θέλω μου και όχι το θέλω του Κυρίου. Όταν όμως έρθει ο φόβος ο Άγιος, θα πω τρέμοντας τον λόγο, Κύριε, το έλεος σου, και ο Κύριος θα μας βοηθήσει. Ευχαριστούμε τον Θεό, αδερφοί, γιατί ό,τι μας δίνει ο Κύριος, ακόμα και όταν μας λέει ας φοβηθόμεν, είναι ευλογία, είναι και καλή αγγελία. Γι' αυτό και λέγεται αυτό το βιβλίο Ευαγγέλιο. Έχει καλά νέα, έχει καλά μηνύματα, έχει ευλογημένα λόγια τα οποία μας δίνει ο Κύριος. Ο Κύριος να ευλογήσει και να σφραγίσει τον λόγο του. Αμήν.